Εδώ βλέπουμε πάλι το βίντεο του Linkin Park και εδώ βλέπουμε το Pokemon, και επειδή είναι η πρώτη μου φορά που πιάνω ετάπες, γέμωσα ήδη την πρώτη μου σελίδα. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα που γέμωσα τώρα. Και εδώ βλέπουμε ένα δώρο κουπόνι, μπάλες, και εδώ βλέπουμε τις μεγάλες πάλι, το Pulse και το Manu, και εδώ βλέπουμε αυτές τις καινούριες τάπες, τον Deoxys, σε full πλαστική με Pokéball πίσω, και εδώ το Squirtle, και αν προσέξατε καλά μου λείπει μια τάπα, μου την πατήσανε, αλλά πάτησα τον Deoxys. Και έτσι κλείνω αυτό το σημερινό επεισόδιο, και ξέρετε τι να κάνετε, βάλτε like στο Tony Michael, και δεν ξέρω πώς θα τα ψέχω. Και τώρα στο καλό πάει το δεύτερο επεισόδιο.